Τις ασθενείες ημών είναι και το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, τον πρώην Δήμαρχό μας και τον Δημόσιο Σύμβουλο, τον κ. Λεωνίδα Καραγιάννη. Τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον κ. Μουνέ. Τον πρόεδρο της κοινότητάς μας, τον κ. Σαρκιδάνη. Και για την εθνική αντίσταση, ο Βασίλης Κοντρώνης.